Hello guys, σήμερα θα γίνουμε YouTubers στο Roblox. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει το σεντούκι σήμερα. Τέλος πάντων, αυτό είναι το skin μας, η Fox Girl. Πάμε να σας δείξουμε αυτό εδώ. Το Dennis 6767, μην το βλέπετε, είναι το όνομά μου στο Roblox. Αυτό είναι το σπίτι μας. Μετά πάει αυτό το σπίτι. Μετά αυτό. Μετά πάει αυτό το κότερο. Μετά αυτή η βίλα. Το αεροπλάνο. Μετά αυτό εδώ πέρα. Μετά ξεκινάμε σε αυτό. Και έτσι πάνε όλα αυτά. Όταν ξαναπαίξουμε Roblox, θα προσπαθήσουμε να αποκτήσουμε όλα αυτά με τη σειρά. Τότε λοιπόν δεν θα σας καθυστερήσω άλλο. Πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε βίντεο. Εδώ πέρα πρέπει να φτάσουμε πόσους subscribers για να παίξουμε κι άλλο παιχνίδι. Λοιπόν, εδώ τώρα θα κάνουμε ή record ή live stream. Εμείς σήμερα δεν θα κάνουμε live stream, θα κάνουμε record. Sorry, εγώ φταίω. Πρέπει να το πιάσουμε στη μέση. Πάει πολύ γρήγορα αυτό. Μισό λίγο γιατί κόλλησε. Ωραία, το ξεκόλλησα. Και τώρα περιμένουμε να ανεβεί. Να δείτε τώρα πόσα views θα πάρουμε. Δείτε πως ανεβαίνουν τα views. Και με αυτά που μαζεύουμε, αυτά τα λεφτά που μαζεύουμε και τους subscribers, μπορούμε να αγοράζουμε πράγματα. Μπορούμε και να αγοράζουμε καινούριο gaming computer. Κάτω αριστερά μας δείχνει την πίτσα που είναι το φαγητό. Μετά μας δείχνει έναν κεραυνό που είναι πόση ενέργεια έχουμε. Μετά η φάτσα με το χαμόγελο είναι πόση διάθεση έχουμε. Γιατί εδώ πέρα πρέπει να ανεβάζουμε τη διάθεσή μας, να τρώμε και να παίζουμε και να ξεκουραζόμαστε, γιατί οι YouTubers πρέπει να ξεκουράζονται. Καταλάβατε?
άμα ξανακάνω YouTube βίντεο στο Roblox, θα προσπαθήσω να κάνω live stream. Στο Roblox εννοώ. Ναι, καταλάβατε. Για να δούμε πόσα λεφτά πήραμε. Εμείς τώρα μπορούμε να βάλουμε, εδώ θα βάλουμε ένα κρεβάτι, αυτό. Λοιπόν, να το βάλουμε, ναι. Παιδιά, δείτε το κρεβάτι. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο μαγαζί. Λοιπόν, τι θέλουμε? Θα πάρουμε αυτή την οθόνη για πιο καλύτερα βίντεο. Θα πάρουμε αυτό. Εδώ θα πάρουμε καλύτερο mouse. Εδώ keyboard. Μετά θα πάρουμε μικρόφωνο. Έχουμε πάρει για να μην χρειαστούμε μετά. Για να μην πάρουμε μικρόφωνο, θα πάρουμε κάμερα. Και πάμε στο σπίτι μας για να κάνουμε βίντεο. Και τα λέμε στο σπίτι. Πάμε να κάνουμε βίντεο. Το House Simulator. Αχ, να πάρει. Δεν πειράζει. Εδώ επειδή... Εδώ πάντα αυτά τα τρία θα είναι στο 100%. Λοιπόν, τι να κάνουμε τώρα? Δεν πατήθηκε κατά λάθος. Απλά φοβόμουν μη δείξω κάτι που πήγε να μου βάλει. Και μετά φοβόμουν μη μου σβήσουν το κανάλι. Έχω έναν μεγαλύτερο φόβο. Ποιος είναι αυτός? Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι να μου σβήσουν το κανάλι. Δεν μπορούσα να σας το δείξω αυτό, γιατί φοβόμουν μήπως μου το σβήσουν. Τέλος πάντων, πάμε να ξεκουραστούμε λιγάκι, γιατί οι YouTubers ξέρετε ότι πρέπει να ξεκουράζονται. Λοιπόν, πάμε τώρα να βγάλουμε και άλλο βίντεο, να πάρουμε πολλά λεφτά. Ναι, είπαμε ότι live stream, ενώ στο Roblox θα ξανακάνω το Roblox και το... Σας μιλάω και δεν συγκεντρώνω. Και δεν έχω συγκεντρωθεί να το πατήσω. Δεν θέλω να πηγαίνει χάλια το βίντεο μου. Λοιπόν... Αυτό ήταν το παιχνίδι. Θα σταματήσουμε τώρα.
Λοιπόν, τώρα πρέπει να σταματήσουμε. Γιατί πρέπει να ανεβάσω και άλλο βίντεο. Λοιπόν, πήγαμε και βραβείο YouTuber. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε, άμα σας αρέσει, μπορούμε να δούμε και άλλα βίντεο στο gaming κανάλι που έχω κάνει και βίντεο Minecraft, που και που θα βλέπουμε και άλλα βίντεο. Δεν θα βλέπουμε μόνο Μικρή Πριγκίπισσα και Minecraft, θα βλέπουμε και άλλα. Λοιπόν, εδώ έχουμε και σχόλια. Λοιπόν, άμα θέλετε, άμα σας αρέσει, μπορώ να το συνεχίσω ή να κάνω και άλλο βίντεο στο Roblox. Αλλιώς θα έπαιζα το Minecraft πόσες φορές. Λοιπόν, αυτά από μένα και τα λέμε. Ναι, να θυμάστε ότι άμα θέλετε μπορώ να συνεχίσω τη σειρά Roblox, να το κάνουμε σειρά, αλλά άμα το ξαναπαίξω θα έχω το επόμενο σπίτι. Μέχρι να προσπαθήσουμε να πάρουμε τη βίλα για να γίνουμε πιο διάσημοι. Έχουμε και στούντιο στο Roblox. Αυτό όμως θα το δούμε την άλλη φορά. Και γεια σας!